των Αρμενίων. Τι είναι η Αρμενία? Ένα εμάσον μικρό κράτος, πτωχό, δυστυχισμένο, τελεί κάτω από το εμπάργο που το έχει επιβάλει η Τουρκία, που έχει κλείσει από τα σύνορα. Και όμως στέκεται με την περηφάνεια του. Δεν είναι σαν τους δικούς μας που είναι λακέδες της Άγκυρας. Λακέδες των Τούρκων αξιωματικών. Πολιτικοί. Δημοσιογράφοι, καθηγητές. Διαμορφωτές της κοινής γνώμης. Της καθημερινότητας. Τη στιγμή λοιπόν που η αναφορά στο Θεόδωρο Κολοκοτρώνη καταλαμβάνει μια κειμενολεζάντα που με βία φτάνει τις 40 λέξεις, μια σελίδα αφιερώνεται αφιδώς στα αθηναϊκά καφενεία κατά τον 19ο αιώνα. Ή σε άλλο σημείο προστίθεται αναλυτικά το τι έφτιαχναν οι φούρνοι στην Κωνσταντινούπολη. Τσουρέκια, κανταΐφια, γαλέτες, παξιμάδια, πίτες, καρβέλια, φραντζόλες, μπουρέκια και πίτες του Χαλεπιού και της Δαμασκού, πλακούντια, φρέσκους τραγανιστούς λουκουμάδες. Ναι, αλλά βλέπεις εδώ τους άθλιους, τους τρισάθλιους αυτούς δημοσιογράφους. Τι λένε? Να σας δείξω. Τι λένε εδώ. Στο Δήμα. Πρόσφατα περίπου 800 υπογραφές, οι οποίες είναι πολύ περισσότερες βέβαια, μεταξύ των οποίων και εκείνη του πρώην Προέδρου της Δημοκρατίας κ. Χρήστου Σατζετάκη, συγκέντρωσε κίνηση πολιτών που εκφράζει δυσαρέσκεια για το νέο βιβλίο της 6ης Δημοτικού και ζητεί να αποσυρθεί. Το κείμενο των υπογραφών είχε δημοσιευθεί ολόκληρο στην εφημερίδα του Α1, επίσημο έντυπο του πολιτικού κόμματος Λάος του Καρατζαφέρη. Άκου να δεις τους άθλιους. Άκου τους τρισάθλιους φασίστες. Ο οποίος ανεκκίνησε το θέμα όταν στάθηκαν τα νέα σχολικά βιβλία. Δηλαδή του Καρατζαφέρη είναι η πρωτοβουλία. Και εμείς τι είμαστε, ουραγοί του Καρατζαφέρη? Δεν τρέπεσαι. Έσχιστε. Δηλαδή όλοι μαζί, επειδή είναι αυτοί, αυτή είναι μελιτέα ποσότης, αυτή είναι γραφική, αυτή δεν είναι σοβαρή. Και είναι σοβαρή η Ρεπούση ή ο Ηρακλήδης. Θα κλείσω λοιπόν σήμερα την εκπομπή με ένα άρθρο αυτού του κυρίου. Προσφάτως στο εγχειρίδιο ιστορίας της 6ης Δημοτικού, ένα βιβλίο καλογραμμένο και νυφάλιο που πλησιάζει κατά πολύ τους όρους της επιστημονικής ανάλυσης και γραφής, έχει προκαλέσει σάλο στον χώρο των εθνικιστών. Των εθνικιστών! Ανόητε άνθρωπε! Ανόητε! Ανόητε! Και από πολλούς που διαθέτει η χώρα μας. Παραδείγματος χάρη δηλώσεις Αρχιεπισκόπου Χριστόδουλου, διαμαρτυρίες Στέλιου Παπαθεμελή, Νεοκλή, Σαρή, Καραμπελιά, Καρατζαφέρη, Σαρτζετάκη. Ξέρεις τι θα πρέπει να σου μετρήσω στο πρόσωπό μου, στο δάχτυλά μου, για να δεις πού είναι γραμμένο, τι είναι γραμμένο στο δάχτυλά μου. Δεν τρέπεσαι. Έσχιστε. Έσχιστε. Ψεύτη. Αφού λες στους φοιτητές ότι εγώ τους προτείνω δηλαδή προληπτικό πόλεμο με την Τουρκία. Δεν τρέπεσαι. Δεν τρέπεσαι. Αν έχεις ψυχολογικά προβλήματα μανταλείς αλλού. Και όχι στην επιστήμη. Και όχι στους φοιτητές. Και όχι στους αναγνώστες. Να σκευάζεται η αντιπαλότητα στο ελληνικό. Άκουσα δεις. Η άλλη λύση είναι κατεβάζεις τα παντελόνια σου και κάνει ό,τι θέλει ο άλλος. Αυτό είναι η νέα ωφέλιση αποδομημένη ταυτότητα. Κατεβάζεις το παντελόνι και βάζεις και βαζελίνη μέσα. Εσύ την ετοιμάζεις τη βαζελίνη. Αυτό κάνεις. Αυτή είναι η επιστημονική σου συνεισφορά.